Κύριε φίλοι, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Έντονες αντιδράσεις, εντονότατες αντιδράσεις υπάρχουν από την πλευρά της αξιωματικής αντιπολίτευσης, από κόμματα όπως το Ποτάμι. Γενικότερα πολλά έχουν ακουστεί για την πρόθεση του Υπουργείου Παιδείας να επανεξετάσει, να καλέσει 2.500, είναι ο σωστός αριθμός, κατόχους πτυχίων. Τα οποία είναι τι? Είναι πλαστά, είναι παράτυπα, είναι παράνομα? Πρώτα για να καταλάβουν και οι τηλεθεατές. Πρόκειται για μια υπόθεση που πηγαίνει πολύ πίσω στον χρόνο, πριν από 15 χρόνια. Είναι υπόθεση που, όπως και αν τη χαρακτηρίσουμε. Μιλάμε για το 2003-2004. Πριν, το 1998 μέχρι το 2004. Είναι μια υπόθεση που, όπως και αν τη χαρακτηρίσουμε, προφανώς έχει συμβεί στα χρόνια της δικοματικής διακυβέρνησης ΠΑΣΟΚ και Νέας Δημοκρατίας. Και μετά, παρότι υπήρχε μια ρύθμιση νομοθετική της τότε Υπουργού, της κυρίας Μαριέδας Γιαννάκου, να περάσουν από εξετάσεις όσοι έχουν παράτυπους τίτλους, δεν έγινε κανένας έλεγχος από τις κυβερνήσεις. Για να γίνει κατανοητό από τον κόσμο εξέταση. Αυτό, μια και το ξεκινήσαμε έτσι. Μάλιστα. Οι παράτυποι τίτλοι αυτοί προέκυψαν πώς στα χέρια των ανθρώπων αυτών? Προέκυψαν προφανώς από διαδικασίες ιδιωτικών κέντρων, που δίδανε πτυχία με πολλές απουσίες και με άλλα ζητήματα. Δεν είναι, όπως λέει το δικαστήριο τουλάχιστον, δεν είναι πλαστοί τίτλοι, γι' αυτό είμαι προσεκτικός στις διατυπώσεις και εγώ και η διοίκηση έκτοτε, είναι όμως παράτυποι τίτλοι. Δεν έχει γίνει καταλογισμός σε πρόσωπα. Ήταν μια γενική έρευνα που είχε υπάρξει τότε και κατόπιν οι κυβερνήσεις, με εξαίρεση τη δικιά μας κυβέρνηση, δεν έκαναν κανέναν έλεγχο για να δουν ποια είναι η έκταση του προβλήματος. Επειδή είναι το σημείο τριβής αυτό ακριβώς το οποίο αναφέρατε, θέλω να επιμείνω λίγο περισσότερο. Η παρατυπία σχετίζεται με το ίδρυμα, με τη σχολή η οποία έδωσε το πτυχίο ούτε αυτό. Ούτε σχολή ούτε ίδρυμα είναι. Είναι με αυτόν που το πιστοποίησε. Για να καταλάβουμε μερικά πράγματα. Ούτε ίδρυμα είναι, ούτε σχολή. Είναι ιδιωτικά, τεχνικές σχολές, ας πούμε. Δεν υπάρχουν πια αυτές στο χάρτη, αφού του είδους τεχνικές σχολές. Υποβαθμισμένες συνήθως. Τεχνικά επαγγελματικά εκπαιδευτήρια είναι. Υποβαθμισμένου χαρακτήρα είναι η αλήθεια, που σε εκείνη τη συγκυρία τους είχε δοθεί η δυνατότητα να παρέχουν τίτλους. Υπήρξε δικαστική έρευνα. Οι ιδιοκτήτες αυτών των μονάδων, μερικοί από αυτούς, 2-3, πέσαν στα μαλακά με 2-3 μήνες ποινή ο καθένας. Άλλοι, επειδή παρεγράφει το αδίκημα, δεν υπέστησαν τίποτα. Μένουν όμως οι άνθρωποι που έχουν πάρει αυτούς τους τίτλους, κάποιοι εν γνώση τους προφανώς, κάποιοι όχι. Δεν έχουν όλοι διορίσει στο δημόσιο και είναι μια σπέκουλα. Ο αριθμός των διοριστέντων είναι ποιος? Δεν έχω ακριβή νούμερο, αλλά επειδή εμείς κάνουμε την έρευνα αυτή, πρέπει να είναι γύρω στους 1.000, κάπου εκεί. Α, γιατί έχει αυτό που έχει δει το φως της δημοσιότητας είναι 2.500 άτομα. Όχι, δεν υπάρχει αυτό. 2.500 δεν υπάρχει πουθενά. Αλλά δεν θέλω να δικαιολογήσω, επαναλαμβάνω. Σε ποιους τομείς βρίσκονται αυτοί οι. Νομίζω ότι είναι τοπική αυτοδιοίκηση, νοσοκομεία, στην περιφέρεια. Επαναλαμβάνω, για να μην δημιουργούμε μια περίεργη εντύπωση, δεν είναι πτυχιούχοι με υψηλούς τίτλους. Στην ουσία είναι πιστοποίηση επαγγελματικών προσόντων, περί αυτού πρόκειται. Είναι άνθρωποι οι οποίοι μέσα από τις διαδικασίες του ΑΣΕΠ, κάποιοι από αυτούς έχουν βρει δουλειά. Μάλιστα. Εάν οι τίτλοι τους προφανώς δεν είναι ισχυροί, είναι παράτυποι κλπ., πρέπει να ακολουθεί μια διαδικασία. Αν είναι πλαστοί οι τίτλοι, η διαδικασία είναι απλή. Υπάρχει απόφαση δικαστική, φεύγουν. Τελειώσανε. Εάν οι τίτλοι είναι παράτυποι, που είναι άλλη διαδικασία αυτή, τότε με βάση και το δίκαιο, που και μου κάνει εντύπωση πως η Νέα Δημοκρατία τα ξεχνάει αυτά, όποιος έχει χορηγήσει τον τίτλο, αυτός τον ανακαλεί. Ποια είναι η εκδούσα αρχή για τον τίτλο? Συνεπώς, οι εξετάσεις που είχε προβλέψει η κυρία Γιαννάκου, που ήταν μια σωστή διαδικασία, ήταν για να δούμε εάν είναι όντως οι τίτλοι αυτοί αντιστοιχούν σε συγκεκριμένες γνώσεις ή είναι τίτλοι παράτυποι που δεν αντιστοιχούν στις γνώσεις αυτές. Μάλιστα, εμείς λοιπόν, και αυτό τελειώνω, ως κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, πρώτον, ο κύριος Κατρούγκαλος ως υπουργός διοικητικής μεταρρύθμισης έκανε έρευνα μετά από 10 χρόνια που κάναν την πάπια οι Πασόκοι και οι Νεοδημοκράτες, έκανε έρευνα και βρήκε έναν αριθμό πτυχιούχων, σε εισαγωγικά πτυχιούχων,
αυτών των ΤΕΕ που λέμε, που ήταν στο δημόσιο. Να δει τι συμβαίνει. Η έρευνα αυτή προχωρεί, δεν είναι εύκολη. Μιλάμε μετά από 15 χρόνια τώρα. Καταλαβαίνετε τι επάλληλα στρώματα υπάρχουν στη δημόσια διοίκηση. Για τον κύριο Μητσοτάκη, γιατί λέτε, γιατί χρησιμοποίησατε την φράση που χρησιμοποίησατε πριν, ότι έκανε την ΠΑΠ και ότι δεν ασχολήθηκε με το θέμα? Αλήθεια είναι. Ήταν υπουργός διοικητικής μεταρρύθμισης. Αυτό που έκανε ο Κατρούγκαλος στους 4 μήνες που κάτσε στο Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης, θα μπορούσε να το κάνει ο κύριο Μητσοτάκης. Ο οποίος τότε, παρότι του στείλε μηνύματα η ΟΗΕΛΕ και άλλοι φορείς να ψάξει, έκανε πως δεν καταλάβαινε. Το μόνο που έκανε τότε ο κύριο Μητσοτάκης ήταν να απολύει εκπαιδευτικούς. Αυτό έκανε. Να απολύει ανθρώπους από το δημόσιο τομέα ως υπεράριθμους. Και όχι να ψάχνει να δει αν υπάρχουν προβλήματα ως προς τα τυπικά προσόντα διαφόρων υπαλλήλων. Τώρα ξύπνησε. Συσταγωγικά ξύπνησε. Θα ήθελα να πω ότι επειδή ο κ. Μητσοτάκης είναι λογικό τώρα να έχει ένα άλλο ρόλο, δεν θα ήθελα να ανοίξω μια αντιπαράθεση τώρα μαζί του. Όμως και ο πατήρ Μητσοτάκης, ο πρώην πρωθυπουργός, και η κυρία Μπακογιάννη μας είχαν συνηθίσει σε αντιπαράθεση πολιτική με στοιχεία. Εδώ βλέπω μία ροπή προς την επιπολαιότητα. Και αναφέρομαι σε πολλαπλές δηλώσεις του κ. Μητσοτάκη. Η μία, ότι καταργούμε το ολοήμερο σχολείο. Το κατάπιε. Η δεύτερη, ότι οι μαθητές είναι πελάτες στο σχολείο. Δεν έχει πει τίποτα από αυτού. Που το ξεστόμησε στο συνέδριο της Νέας Δημοκρατίας. Το ολοήμερο σχολείο στηρίζεται με τις επιλογές που έχει κάνει η κυβέρνηση? Απολύτως στηρίζεται και επεκτείνεται και εμπλουτίζεται. Η επέκταση προκύπτει πώς? Όταν ο αριθμός των εκπαιδευτικών μειώνεται. Δεν μειώνεται κανένας αριθμός των εκπαιδευτικών και η επέκταση έχει να κάνει με τον αριθμό των μαθημάτων που εμπλουτίζουν σε όλη την Ελλάδα και όχι μόνο στο ένα στα τρία σχολεία όπως ήταν μέχρι τώρα το πρόγραμμα των παιδιών. Έχω σημειώσει και αναφερθήκατε. Χιλιάδες αναπληρωτές είναι αναγκαίο και θα προληφθούν φέτος για να λειτουργήσουν τα σχολεία σε όλες τις βαθμίδες. Έχω σημειώσει μια και αναφερθήκατε στον κύριο Μητσοτάκη, επειδή πριν από 2 εβδομάδες ήταν εδώ στη θέση που κάθεστε εσείς και είχαμε μια συνέντευξη μαζί. Μιλώντας για το ολοήμερο, αναφέρθηκε χαρακτηριστικά στο ότι θα μπορούσε η κυβέρνηση να διαχειριστεί διαφορετικά το ολοήμερο μέσα από την αξιοποίηση χιλιάδων. Το είπε όπως σας το μεταφέρω, εκπαιδευτικών, οι οποίοι βρίσκονται σε θέσεις συμβούλων, βρίσκονται αποσπασμένοι, είπε χαρακτηριστικά, και όχι εκεί που θα έπρεπε να βρίσκονται και να διδάσκουν. Πρώτα απ' όλα και εδώ ο κ. Μητσοτάκης έρχεται δεύτερος. Και όταν ήταν υπουργός δεν το έκανε αυτό που λέει. Εμείς φέτος θα περιορίσουμε τον αριθμό των αποσπάσεων στις αναγκαίες αποσπάσεις. Η τάση είναι να επιστρέφουν στις τάξεις οι εκπαιδευτικοί και όχι σε καθήκοντα που μοιάζουν με ετεροαπασχόληση και πάντως εκτός διδακτικού καθήκοντος, και πάλι δεν αρκεί. Να είμαστε σαφείς. Θα χρειαστούμε πολλές χιλιάδες αναπληρωτές και φέτος για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα της αδιοριστίας, το οποίο δημιουργήθηκε με ευθύνη των κυβερνήσεων των μνημονίων. Έχουμε 33.000-34.000 αποχωρήσεις εκπαιδευτικών την τελευταία πενταετία. Περίπου 2.000 ήταν φέτος οι αποχωρήσεις. Θα δούμε. Ακόμα δεν ξέρουμε ακριβώς. Και έχουμε μηδέν προσλήψεις. Με τους κόφτες εντός εισαγωγικών που προκύπτουν από τα μνημόνια και από τη συμφωνία, θα μπορέσουμε να καλύψουμε, θα μπορέσετε να καλύψετε αυτές τις κενές θέσεις των αναπληρωτών, ή μέσα στο καλοκαίρι θα είστε σε θέση να το απαντήσετε? Οπωσδήποτε θα καλύψουμε τις κενές θέσεις. Όλες? Όλες όσες είναι αναγκαίες για να λειτουργήσει το σχολείο, βεβαίως. Όλες. Τα σχολεία θα λειτουργήσουν. Επειδή πέρυσι φτάσαμε κάπου στον Οκτώβριο-Νοέμβρη, αν θυμάμαι καλά. Και πέρσι και πρόπερσι και παραπρόπερσι υπάρχει μια κακή εμπειρία, μια κακή κληρονομιά που φέτος θα τελειώσει. Μάλιστα. Δεν θα χαθεί ούτε μία σχολική ώρα. Από την πρώτη μέρα θα έχουμε παντού τους εκπαιδευτικούς, παντού τα βιβλία. Κύριε Υπουργέ, σήμερα είχατε μια συνάντηση με τον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, τον κύριο Ιερώνυμο. Δεν ξέρω τι βγήκε από αυτή τη συζήτηση, από αυτή την συνάντηση που είχατε μαζί του. Με τα θρησκευτικά, τι γίνεται? Θα προχωρήσετε στις αλλαγές που θέλετε? Να αναφερθώ στο θέμα της συνάντησής μας. Η Εκκλησία της Ελλάδος, με την οργάνωση, την Αποστολή, έχει αναλάβει να στέλνει σε διάφορες οικογένειες μέσω των σχολείων βοήθεια σε τρόφιμα. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο με τα σχολεία το κάνει μαζί, βοηθούμε εμείς και βεβαίως βοηθάει η Εκκλησία με αυτό το πρόγραμμά της οικογένειες φτωχές. Πρέπει να σας πω ότι ανάλογα προγράμματα κάνει το Υπουργείο Παιδείας με τη σύντηση των παιδιών. Περίπου 12.000 μαθητές σε 110 σχολεία παίρνουν είτε δεκατιανό, προφανώς επιλεγμένες περιοχές, είτε ζεστό φαγητό, είτε γάλα.
και από το Σεπτέμβριο θα πολλαπλασιαστεί αυτή η προσπάθεια να αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα της κρίσης. Βεβαίως το μείζον θέμα είναι να βγούμε από την κρίση, αλλά και αυτή η κίνηση της Εκκλησίας που σήμερα υπογράψαμε, συνομολογήσαμε αυτή την πράξη, είναι μια κίνηση που ανεξαρτήτως της σημερινής κρίσης το κρατός παρακαταθήκη. Είναι ένα μήνυμα κοινωνικής προσφοράς, αλληλεγγύης, που είναι αναγκαίο και όταν βγούμε από την κρίση να το κρατήσουμε. Φαντάζομαι ένα από τα θέματα που συζητήσατε είναι και οι προθέσεις σας για κάποιες αλλαγές στο σύστημα εκπαίδευσης ανάμεσα σε αυτά και τα θρησκευτικά. Όχι. Δεν το συζητήσατε? Δεν συζητήσαμε τίποτα από αυτά τα οποία μπορεί κανένας να υποψιαστεί. Διότι τα ζητήματα αυτά είναι ζητήματα τα οποία τα συζητούμε σε άλλες διαδικασίες, στο Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής. Μια και είμαστε εδώ, να το ρωτήσω με τα θρησκευτικά. Υπάρχουν κάποιες πρώτες ήδη έτσι διαρροές για τις προτάσεις Επιτροπής Διαλόγου για την Παιδεία. Με τα θρησκευτικά, τι γίνεται? Αλλάζει το σύστημα, αλλάζει το μάθημα, γίνεται διαφορετικό, ο εκκλησιασμός θα εξακολουθήσει? Σε σχέση με το μάθημα θρησκευτικών, υπάρχει ένας διάλογος στο Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής. Αξιολογούν τα προγράμματα που επί δύο χρόνια πριν την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ πιλωτικά εφαρμόζονται σε αρκετά σχολεία. Και ο στόχος είναι το μάθημα των θρησκευτικών να παραμείνει βεβαίως και να παραμείνει όμως όχι ως ομολογιακό και κατηχητικό, αλλά σε ένα μάθημα γνώσης του φαινομένου του Θείου, με κατεύθυνση βεβαίως, διότι ζούμε σε μια κοινωνία με ορθόδοξο πληθυσμό, να γνωρίζουν τις αξίες και τον πολιτισμό γύρω από την Ορθοδοξία οι μαθητές, αλλά το σημαντικό και με άλλα να ανοίξει και στη γνώση και άλλων θρησκειών. Δεν μπορεί να γίνονται πόλεμοι γύρω μας στο όνομα των θρησκειών, οι τρομοκρατικές ενέργειες, ή να ζούμε ειρηνικά με άλλους ανθρώπους που δεν είναι Έλληνες και Ορθόδοξοι μέσα στο σχολείο τα παιδιά, και να μην ξέρουν τι πιστεύει ένα για τον άλλον. Εκκλησιασμός, παρελάσεις. Αυτά τα θέματα δεν αφορούν την Εκκλησία. Είναι θέματα που θα τα κουβεντιάσει το Υπουργείο. Η κατεύθυνση είναι σαφής αυτή τη στιγμή. Δεν έχουμε κάτι να ανακοινώσουμε. Η οποία είναι? Υπάρχουν αυτά. Δεν υπάρχει κάτι να ανακοινώσουμε. Μένουν, παραμένουν. Δεν υπάρχει ανακοίνωση για το ότι αλλάζουμε κάτι. Όταν υπάρξει οποιαδήποτε αλλαγή, θα ανακοινωθεί. Λοιπόν, μια-δυο ερωτήσεις, μια και έχουμε και το θέμα αυτό με την πρόταση της Επιτροπής Διαλόγου για την Παιδεία. Η πρόθεσή σας για τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Είναι ένα γυμνάσιο διαφορετικό και ένα λύκειο διαφορετικό? Η πρότασή μας είναι συνολικά μια διαφορετική 14χρονη υποχρεωτική εκπαίδευση. Υπάρχει κάποιο πλαίσιο έτσι που μπορείτε να μας δώσετε? Βεβαίως, αλλά δεν μπορούμε να βγούμε σε δύο κουβέντες τώρα εδώ. Ήδη από φέτος ξεκινούμε τέτοιες αλλαγές. Θέλουμε το σχολείο να μπορεί να το νηπιαγωγείο να ανοίξει και στα προνήπια, σε ακόμη περισσότερα προνήπια, έτσι ώστε πριν πάμε στην θεσμική υποχρέωση της υποχρεωτικής δίχρονης προσχολικής εκπαίδευσης, να πάμε στην πράξη σε αυτήν την κατεύθυνση. Γι' αυτό ανοίγουμε το νηπιαγωγείο ακόμη περισσότερο στα προνήπια. Δεύτερον, προχωρούμε σε αλλαγές που αφορούν τον περιορισμό του χρόνου των εξετάσεων στα σχολεία, λιγότερες εξετάσεις, τον περιορισμό της ύλης, λιγότερη ύλη, αναμόρφωση της ύλης, και την διεύρυνση του ωφέλιμου διδακτικού χρόνου στα σχολεία. Μάλιστα. Πιο πολλές ώρες μάθημα, λιγότερες ώρες διδασκαλίας. Πιο ελαφριά τσάντα σε όλες τις σχολικές τάξεις. Και το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής είναι έτοιμο να προχωρήσει σε τέτοιου είδους αλλαγές από φέτος. Επίσης, συζητούμε ζητήματα τα οποία αφορούν και την αλλαγή της αξιολόγησης των μαθητών. Δεν θέλουμε, η δομή αριθμητική βαθμολογία. Θα πάμε σε περιγραφική αξιολόγηση των μαθητών. Αυτό είναι το βασικό στοιχείο. Θα γίνουν επιμορφώσεις. Δεν θέλουμε να υπάρχει 18, 20, 5, 7, 4 αυτά. Λέω τυχαία νούμερα. Αριθμητική αξιολόγηση. Ο εκπαιδευτικός θα κάνει παρατήρηση για το μαθητή συγκεκριμένη. Οι εισαγωγικές εξετάσεις θα παραμείνουν, θα αλλάξουν οι τάξεις οι οποίες αριθμητικά υπάρχουν σήμερα στο γυμνάσιο και στο λύκειο? Αυτά είναι ζητήματα για μια μεγάλη συζήτηση, δεν τελειώνουν, δεν αρχίζουν σήμερα. Η πρόταση της Επιτροπής είναι για τετρατάξιο γυμνάσιο. Είναι μία από τις προτάσεις που έχουν διατυπωθεί. Η πρόταση αυτή, που έχει βεβαίως μια μεγάλη σημασία να τη συζητήσουμε, έχει πολλά προαπαιτούμενα. Δεν μπορεί να μιλάς ότι θα πάρεις απλώς την πρώτη
θα πάει στην πρώτη ηλικία να την κάνει τετάρτη γυμνασίου. Αυτό δεν είναι αλλαγή του μοντέλου, αυτό προτείνει έτσι η Επιτροπή. Θέλει μια συνολική αναμόρφωση του προγράμματος στο γυμνάσιο και το λύκειο και ταυτοχρόνως χρειάζεται να δούμε και τη σχέση του λυκείου με την τροφή. Μια τελευταία ερώτηση, κύριε Υπουργέ. Οι εισαγωγικές εξετάσεις θα παραμείνουν ή θα παραμείνουν υπό προϋποθέσεις και για κάποιες σχολές? Είναι ένα θέμα που το κουβεντιάζουμε. Προφανώς θα μειωθεί το βάρος των εξετάσεων. Το οποίο πάμε έχει... για εισαγωγικές σε σχολές με υψηλή βαθμολογία. Όχι, και αυτό επαναλαμβάνω είναι μια πρόταση που γίνεται. Είμαστε σε αρχικό στάδιο και δεν θέλουμε πριν αρχίσουμε από τα κάτω να χτίζουμε και να αλλάζουμε την εκπαίδευση, να πάμε στο ρετυρέ και να κάνουμε αλλαγές οι οποίες μπορεί να δημιουργήσουν αναστάτωση στη ζωή των παιδιών. Όλα θα γίνουν στην ώρα τους και δεν πηγαίνουμε να κάνουμε αλλαγές εντυπωσιακές. Είναι ένα τεράστιο θέμα το θέμα της παιδείας, το θέμα το εκπαιδευτικό και οι επιλογές, οι κατευθύνσεις, το όραμα το οποίο υπάρχει. Εγώ σας καλώ από τώρα, αν θέλετε, να το συζητήσουμε Δευτέρα βράδυ στην εκπομπή εδώ στην ΕΡΤ. Όπως είπατε και εσείς, να δω το πρόγραμμα δεν είναι εύκολο. Θέλω να σας πω όμως ότι το όραμά μας είναι ένα όραμα δημοκρατικής εκπαιδευτικής μεταρρύθμισης με 14χρονη προχωρητική εκπαίδευση, που θα είναι όμως το δημόσιο σχολείο, σχολείο ποιότητας και ισότητας. Το τονίζω. Σχολείο ποιότητας και ισότητας. Κύριε Αυτό φίλε, το όνομά μας. Ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας απόψε εδώ. Κυρίες και κύριοι, συνέχεια στο δελτίο.